Αποχετευτικός αγωγός που πέφτει στον πύρο ποταμό και καταλήγει στη θάλασσα, αλλά και η μη λειτουργία του βιολογικού καθαρισμού του Δήμου Δυτικής Αχαΐας ευθύνονται για τα λίμματα που γέμισαν την Κυριακή το πρωί τη θάλασσα στον Αλισό και στη Λακόπετρα. Το θέμα, από ό,τι φαίνεται, είναι γνωστό σε όλους, αφού ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αλισαίων από την προηγούμενη εβδομάδα επεσήμανε το πρόβλημα που προκύπτει από τη μη λειτουργία του βιολογικού. Και μάλιστα τα μέλη εμφανίζονται αποφασισμένα να καταφύγουν στον εισαγγελέα αν δεν γίνει άμεση αυτοψία στην περιοχή και δεν ληφθούν μέτρα. Όταν οι υπηρεσίες έχουμε πάει εμείς στην Ευαγγελία την προηγούμενη Δευτέρα και ακόμα οι υπηρεσίες μέχρι την Παρασκευή που μιλάγαμε δεν έχουν πάει και μου επικαλούνται άδειες, ότι προβλήματα ναι, το σεβόμαστε. Έχουμε μιλήσει με τον Περιφερειάρχη και πήγανε στο άλλο ξενοδοχείο που είχε το θέμα. Λες και εμείς εδώ πέρα δεν είμαστε μια περιοχή. Ναι. Μια περιοχή και ουσιαστικά τώρα εμείς θα καταφύγουμε και στον εισαγγελέα, θα στείλουμε το έγγραφο αυτό να δούμε τι ενέργειες έχει κάνει οι υπηρεσίες, η ΔΕΙΑ, η διεύθυνση περιβάλλοντος. Για να δούμε, γιατί σας τα έχουμε ξαναπεί. Τώρα έχουμε περάσει μία εβδομάδα. Βέβαια από την μεριά η ΔΕΙΑΔ λέει ότι έχει πάρει τα ανταλλακτικά, τον φτιάχνει το βιολογικό, ότι θα βρουν ένα λόγο να τον κόψουν εκείνο τον παράνομο από πού προέρχεται. Το θέμα είναι να γίνουν ενέργειες. Είναι καλοκαίρι. Ο κόσμος τώρα είναι στην εκκλησία, τώρα βγήκανε. Τι γίνεται, τρεπαιδιά, τι γίνεται. Χτες πάλι είχαμε θέμα. Και δεν είναι η Αλισή. Να το ξέρετε αυτό, έτσι. Ναι. Μην ορισμένοι γαργαλιώνται ότι είναι Αλισή. Είναι η περιοχή γύρω από την Αχαγιά. Και μην λένε ότι κάνουμε ζημιά στα μαγαζά. Όταν υπάρχει ζημιά και υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, να τα σκέφτονται οι άλλοι πριν κάνουν ζημιά στα μαγαζά, τις ενέργειές τους και όλα αυτά που κάνουν. Εγώ τώρα το έγραφο αυτό, να το ξέρετε, θα το στείλω στον κύριο Εισαγγελέα σήμερα. Αυτό το ίδιο που έκανα πριν μια εβδομάδα, να δούμε τι ενέργειες έχουν κάνει οι υπηρεσίες και η ΔΕΙΑΔ. Αξίζει να αναφέρουμε πως την Κυριακή η εικόνα στις περισσότερες παραλίες της Δυτικής Αχαΐας, από Ταραντέλα έως και τη Λακόπετρα, ήταν αποκαρδιωτική. Λίμματα και λοιπές ακαθαρισίες έπλεαν στη θάλασσα, με αποτέλεσμα οι λουόμενοι που λόγω της ημέρας ήταν αρκετοί έφυγαν άρον-άρον από τις ακτές. Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις.